δεξιά σας, στην αρχή του 21, το Σινούκ που έριξε τους αλεξιπτονιστές μας προσεγγίζει για τη δικιά του επίδειξη. Προσγείωση roll-on landing αρχικά, με ground speed 60 μίλια και με τους δύο πίσω τροχούς. Και αμέσως μετά, απογείωση και πάλι. Το χαρακτηριστικό ελικόπτερο με το διπλό στροφείο αποτελεί ένα μεταγωγικό ελικόπτερο με υψηλές δυνατότητες μεταφοράς. Το διακρίνεται νότια, πάντα στις δύο πίσω ρόδες του. Ενώ τώρα εκτελεί όπισθεν. Και απογειώνεται διατηρώντας αυτή τη στάση. Θα ανέβει περίπου 30 μέτρα. Στα 100 έως 150 πόδια. Πλαγιοκίνηση για το τεράστιο Σινούκ. Πλαγιοκίνηση του ελικοπτέρου. Χαιρετισμός με υπόκληση. Μπροστά μας το Σινούκ. Ένα μοναδικό ελικόπτερο. Με φόντο το Γιαβασίλεμα εδώ στο Athens Fly Week, δίπλα στους αλεξιπτονιστές που πριν λίγο άφησε να φύγουν από την άτρακτό του για να προσγειωθούν με ελεύθερη πτώση μπροστά μας. Κυβερνήτης του, Σαββίδης Ακαθάγγελος, συγκυβερνήτης, Κόνιαρης Παναγιώτης, μηχανικός, Καπάνικος Κωνσταντίνος και ο άλλος μηχανικός του ελικοπτέρου, Παπαδημητρίου Γεράσιμος, όλοι οι στελέχοι των ενόπλων δυνάμεων. Τους ευχαριστούμε. Καλές προσγειώσεις πάντα, παιδιά. Κυρίες και κύριοι, η κλήρωση του μεγάλου διαγωνισμού της Νόβα. Ο κύριος Ανδρώνικος Πάνου. Ο δεύτερος τυχερός. Μάλλον τυχερή. Η κυρία Μαρία Τικέλη. Και ο τυχερός που κερδίζει την ετήσια συνδρομή για τα κανάλια της Νόβα είναι ο κύριος Κούτας Μιχάλης. Το νούμερο.
Πολλές προσγειώσεις και σε εσάς, σας ευχαριστούμε. Γεια σας, χαρήκα πολύ. Γεια σας. Το τελευταίο πέρασμα του Σινούκ από πάνω μας, καθώς απομακρύνεται προς ζώφρι 2.500 πόδια για την επιστροφή στη βάση του.